Καλημέρα φίλοι μου, ελπίζω να είχατε όλοι ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Να πήγατε για μπάνιο, γιατί εγώ δεν πρόλαβα να πάω δυστυχώς. Είχα άλλα πράγματα να κάνω, δεν πειράζει. Πάμε τώρα για μπανάκι, αλλά ο καιρός από ό,τι βλέπω μας τα χαλάει λίγο. Και μιας και έχω λίγο χρόνο μέχρι να φτάσουμε στην παραλία, θα σας πω για το πώς εγώ ξεκίνησα να οδηγάω, ποιο ήταν το πρώτο μου μηχανάκι κτλ. Λοιπόν, αυτή η ιστορία ξεκινάει από την ηλικία των 15 χρονών, που καθόμουν και εγώ στην πλατεία όπως όλα τα παιδιά της ηλικίας μου. 2-3 από την παρέα είχαν πάρει ήδη παπάκι και ήθελα κι εγώ να έχω το δικό μου μηχανάκι, να κάνω κι εγώ τις βόλτες μου κτλ. Λέω στους γονείς μου ότι θέλω να πάρω μηχανάκι, ρε παιδί μου. Ήτανε κάθετοι στο ότι ο πατέρας μου είπε κατευθείαν μπορείς να πάρεις μηχανάκι, αλλά όταν πεθάνω εγώ, μου λέει, θα πάρεις μηχανάκι. Τέλος πάντων, με τα πολλά πάω κόντρα σε αυτό που λέει ο πατέρας μου, επειδή το ήθελα πάρα πολύ. Μου δίνανε οι φίλοι μου τα μηχανάκια τους, καμιά βόλτα, πήγαινα από εδώ από εκεί και ξέρετε, αυτό σου δίνει μία δόση, είναι η σπίθα για να ανάψει αυτή η φλόγα που έχεις μέσα σου για τα μηχανάκια. Τέλος πάντων, με το χαρτζηλίκι που μου δίνανε οι γονείς μου, σιγά σιγά μοίραζα και φυλάδια τότε για να μαζέψω κάποια επιπλέον χρήματα. Μαζεύω κάποια λεφτά και αποφασίζω να πάρω το πρώτο μηχανάκι, το οποίο ήταν ένα Honda Astra. Πιστεύω πως είναι το πιο υπέροχο μηχανάκι που υπάρχει, παιδιά, στα παπάκια. Δεν το συγκρίνω με κανένα. Τέλος πάντων, το κρατάω ένα μικρό χρονικό διάστημα, γιατί ήμουνα λίγο και είμαι λίγο ατσούμπαλος με το πώς να συντηρώ τα πράγματά μου, και το μηχανάκι αυτό μου κόλλησε. Με τα πολλά, μόλις μου κόλλησε, ήθελα να μαζέψω λεφτά να το ξαναφτιάξω, δεν το έκανα ποτέ, το πούλησα έτσι, χάλασα τα λεφτά και έμεινα ένα χρονικό διάστημα χωρίς μηχανάκι πάλι. Μετά πήρα ένα Krypton, με το οποίο είχα μια πολύ κακή εμπειρία. Ήθελα τότε σαν ανεγκέφαλος, ρε παιδί μου, να μάθω να κάνω σούζα χωρίς εξοπλισμό, χωρίς κράνος, χωρίς τίποτα. Και τέλος πάντων ρώτησα έναν μεγαλύτερό μου, του λέω πώς να μάθω να κάνω αλλαγή, του λέω, στη σούζα, να αλλάζω ταχύτητα. Μου λέει καλύτερα, μου λέει, να πας σε μια κατηφόρα να το κάνεις, γιατί μου λέει στην ανηφόρα θα σε πάρει προς τα πίσω, μου λέει, και θα πέσει σίγουρα. Ναι, όμως δεν υπολόγισα ότι στην κατηφόρα θέλει πολύ παραπάνω ταχύτητα ώστε να σηκωθεί το μηχανάκι. Επίσης τότε δεν ήξερα φρένο ώστε να μπορέσω να το σταματήσω το μηχανάκι όταν σηκωθεί σε ένα πολύ ψηλό σημείο. Με τα πολλά πάω σε εκείνη την κατηφόρα, το σηκώνομαι πρώτη, βάζω καρφωτή Δευτέρα, τρώω τα μούτρα μου, γίνομαι χάλια, παιδιά. Φορούσα σορτσάκι, καλοκαίρι, καταλαβαίνετε το πόσο έγινα. Με τα πολλά εκεί σταματάω για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα με τα μηχανάκια. Στα 18 αποφασίζω να βγάλω δίπλωμα. Με το που βγάζω το δίπλωμα, ο ξαδερφός μου είχε ένα μπόμπο και έφευγε για Γερμανία μόνιμα. Μου χαρίζει αυτό το μπόμπο, μου το δίνει εμένα. Τέλος πάντων, με αυτό το μηχανάκι έμαθα, παιδιά, σούζα. Αυτό ήταν ο δάσκαλός μου. Έμαθα να πατάω φρένο, έμαθα να βγάζω άπειρες πορείες σε απόσταση. Μιλάμε ότι όταν σήκωνα το μηχανάκι δεν το έριχνα ποτέ κάτω. Ήταν μια εμπειρία δηλαδή απίστευτη, ένιωθα πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ελεύθερος. Τελειώνω και με τον μπόμπο και μετά έρχεται η περίοδος που σταματάω από τα μηχανάκια, γιατί είχα δει πάρα πολλά. Έχουν σκοτωθεί φίλοι μου, γίνανε διάφορα και λέω, Γιώργο, όχι, δεν θα ξαναδηγήσεις μηχανάκι. Στα 24 μου κερδίζω ένα στοίχημα, ήταν αρκετά λεφτά. Ήθελα άλλα λίγα για να πάρω την πρώτη μου μηχανή. Είχα κολλήσει τότε, έβλεπα motovlog στο εξωτερικό, συνέχεια είχα αρρωστήσει χωρίς να έχω καν μηχανή. Μαζεύω τα λεφτά, παίρνω το πρώτο μου ρο-6. Μετά πολλά περνάει ο καιρός, ξέρετε την ιστορία από το motovlog 1, τρακάρω, γίνομαι χάλια. Μέσα στο νοσοκομείο
έλεγα δεν θα ξαναοδηγήσω ποτέ μα ποτέ ξανά μηχανή. Ποτέ. Μόλις βγήκα από το νοσοκομείο, παιδιά, δεν σας κάνω πλάκα, έπαθα κατάθλιψη. Δεν ήθελα να βλέπω άνθρωπο. Οι γονείς μου μετά το ατύχημα μου κάνανε δώρο ένα αυτοκίνητο ώστε να μην ξαναοδηγήσω μηχανή. Θέλω να σας πληροφορήσω ότι μέχρι σήμερα δεν το έχω οδηγήσει. Δούλευα ενώ πονούσε το πόδι μου για να πάρω μηχανή. Τα μάζεψα και έφτασα τώρα να έχω πάλι το ροέξι μου, την αγάπη μου. Και πιστέψτε με, την ελευθερία που νιώθεις πάνω σε ένα μηχανάκι, όσοι έχετε οδηγήσει μηχανάκι, έχει τύχει πάρα πολλές φορές να είμαι σε ερημικά σημεία μόνος μου και να ουρλιάζω από την ευχαρίστηση που παίρνω και από την ελευθερία που νιώθω όταν οδηγάω μηχανή. Και για να κλείσω με αυτό το κεφάλαιο με τα παπάκια, επειδή και εγώ ασχολήθηκα πάρα πολύ σε μικρή ηλικία να τα πειράζω, να τα φτιάχνω, να τα κάνω, και από ό,τι βλέπω ακόμα και τώρα τα παιδιά ασχολούνται πάρα πολύ με τα μηχανάκια, με τα παπάκια τους, και το χαίρομαι πάρα πολύ όταν βλέπω κάποιον να αγαπάει αυτό που κάνει και να αφιερώνει χρόνο και να δίνει όλο τον εαυτό. Κάθισα και έψαξα λοιπόν μερικά βιντεάκια που έχουν να κάνουν με παπάκια και βρήκα ότι στη Μαλαισία οι τύποι είναι τρελοί, το έχουν πάει σε άλλο επίπεδο τελείως. Θα σας βάλω και το βίντεο από κάτω να το δείτε. Αξίζει να το δείτε, δηλαδή οι τύποι οδηγάνε λες και είναι στο MotoGP με παπάκια όμως, με σκούτερ. Θα πάθετε την πλάκα σας πραγματικά, εγώ έμεινα άφωνος. Φτάσαμε και στην παραλία και κάπου εδώ, όπως καταλαβαίνετε φίλοι μου, άλλο ένα motovlog έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να περάσετε όμορφα μαζί μας. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι μου, πατήστε ένα like, κάντε ένα comment και αν θέλετε πατήστε και ένα subscribe ώστε να μεγαλώνει η παρέα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά που έχουν κάνει ήδη subscribe στο κανάλι μου και με υποστηρίζουν. Με βλέπει η Ανούλα τώρα και γελάει. Αυτά από μας λοιπόν. Καλές βουτιές σε όλους. Γεια σας.